Πάλι παιδιά, τώρα θα δείτε άλλο ένα τρίκ της ομάδας μας. Λοιπόν, όπως βλέπετε την τράπουλα την έχω στο χέρι. Τώρα την βγάζω. Και όπως βλέπετε τα φύλλα δεν είναι στημένα. Ορίστε και από μπροστά. Οκ. Τώρα θα μετρήσει 21 φύλλα και θα πρέπει να θυμάστε το 21ο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, το 22ο, συγγνώμη, 22. Λοιπόν, θα θυμάστε αυτό το φύλλο. Λοιπόν, τώρα ανακατεύουμε. Ξαναανακατεύουμε. Και τώρα ένα φύλλο είναι κόκκινο. Και φυσικά είναι το φύλλο επιλογής σας. Αυτό ήταν το τρίκ. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα λέμε σύντομα.